φανάρια εκκίνησης του σενάριου που υποτίθεται. Θα έχουν, ξέρω εγώ, θα το δείτε εσείς, πράσινα, κόκκινα, θα το κάνουν όπως την εκκίνηση της Φόρμουλα 1. Που ανάβουν τα κόκκινα, μετά τα πράσινα και ξεκινάμε. Ωραία. Οπότε θα δίνουμε εντολή να ξεκινήσει το σενάριο που είναι πολύ απλό για εσάς, το έχετε κάνει αρκετές φορές. Μπορείτε να το κάνετε, θα το κάνετε με το Ίντερ καλύτερα, για να έχουμε και Ίντερ μέσα, πέρα από Scratch, Arduino. Ωραία. Και αυτό θα δώσει το σύνθημα για την εκκίνηση. Κόκκινο, πράσινο και αν χρειαστούμε και λευκό. Το λευκό, το μεγάλο λεπτάκι. Έλα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτό που βάζεις αυτό. Το RGB. Βεβαίως, και αυτό μπορούμε, ναι. Βεβαίως. Μπορούμε και αυτό να. Εντάξει, θα χωριστείτε σε ομάδες. Ανάλογα τι θέλετε να ασχοληθείτε, έχουμε 3 πλατφόρμες. Άλλοι Arduino, άλλοι Hybrid, άλλοι Edison. Ωραία. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβατε, όπου είναι τα Red Pin, βάζουμε το νούμερο. Προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα αξιοποιώντας την εικόνα των RGB LED, να το βάζουμε όποιο χρώμα θέλουμε. Καταρχάς, RGB είναι αυτά εδώ πέρα, που έχουν τα 4 ποδαράκια. Εμείς έχουμε αναλάβει την εκκίνηση, οπότε φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα τώρα εδώ πέρα, ώστε να ανάβουν και τα 3 αρχικά. Έχω αυτό τα χωρίσει εδώ πέρα. Θέλω να ανάβουν και τα 3 κόκκινο. Τώρα δεν θα το κάνει και συνέχεια θα κάνω να ανάβει το ένα πράσινο, μετά να ακολουθεί το δεύτερο και να ακολουθεί και το τρίτο, ένα και τα 3 πράσινα να ξεκινάει να δίνεται η εκκίνηση. Τώρα έχω αρχίσει εδώ πέρα. Ωραία, που έχω γράψει να ανάβουν όλα κόκκινα στην αρχή. Έχω βάλει εδώ πέρα να περιμένω ένα δευτερόλεπτο και τώρα αρχίζω και γράφω τα άλλα. Ωραία, μπορείς να μην κάνω χρώμα όμως, έτσι. Εδώ πέρα χωρίς τα pin mode, από το RGB χρειαζόμαστε. Εντάξει, δεν τα πιάνει τα χρώματα. Είχαμε δοκιμάσει παλιά να κάνουμε move και έτσι και είναι βλακή. Εδώ πέρα τα χωρίσει, λοιπόν, εντάξει. Ωραία, στο Arduino δεν είπες τι έχεις κάνει. Ναι, έχω συνδέσει εδώ πέρα τη συνδεσμολογία, δηλαδή να είναι υγείωση για όλη την κλή. Ωραία. Και μετά συνδέω τα πι. Καλύτερα με την εξηγείωση. Ναι, όλη μπλε είναι υγείωση. Και τα red και τα green καλώδια τα έχω συνδέσει εδώ πέρα σε analog για να μπορέσουμε να το προγραμματίσουμε για να πάμε. Τέλεια το σχέδιο μου. Άμα δείτε ότι αυτά ταιριάζουν με αυτά εκεί πέρα που έχει κάνει ο Λάβρος, όλοι μας. Ωραία, λοιπόν, είναι πολύ όμορφο. Κάντε να πώς φαίνεται. Μια χαρά είναι. Μπράβο, Ανάβουμε στην αρχή τα κόκκινα, περιμένουμε 4 δευτερόλεπτα. Ανάβει το πράσινο, περιμένουμε 1 δευτερόλεπτο. 2, 3 και αρχίσαμε. Εδώ πέρα να δούμε το πρόγραμμα. Πρόγραμμα by Λάβρος Κωνσταντέλος, built by Debbie. Τι λες ρε, και εγώ κάνω αυτό εδώ πέρα. Alex. Εγώ κάνω αυτό εδώ πέρα. Μας βοήθησε και ο Κώστας. Εδώ πέρα είναι το πρόγραμμα, θα το εξηγήσω. Αρχικά. Έχασε το κέρσερα. Αρχικά εδώ πέρα ορίζουμε τα red pins και τα green pins. Από το RGB δεν χρειαζόμαστε το μπλε, γιατί να έχουμε μόνο κόκκινο και πράσινο. Εδώ πέρα το ορίζουμε ότι είναι output. Και μετά αρχίζουμε τον κώδικα. Στην αρχή ανάβουν όλα κόκκινο, περιμένουμε 4 δευτερόλεπτα. Μετά κλείνει το πρώτο κόκκινο και ανάβει το πράσινο, ενώ τα άλλα 2 συνεχίζουν αναμένα. Μετά περιμένουμε 2 δευτερόλεπτα. Το πρώτο είναι αναμένο πράσινο, το δεύτερο γίνεται και αυτό πράσινο, το τρίτο περιμένει κόκκινο. Και μετά γίνονται όλα πράσινα, το τρίτο πράσινο, περιμένουμε εκεί 100 δευτερόλεπτα το έχω βάλει για η εκκίνηση και μετά σβήνουν όλα και ξαναρχίζει από την αρχή. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Εδώ πέρα η κατασκευή. Και για να το κάνουμε εσύ, πατάμε εδώ πέρα το κουμπάκι. Είπα λάθος, έτσι, position. Και το ξαναβλέπω από την αρχή. Περιμένουμε 4 δευτερόλεπτα. 1, 2 και 3 και αρχίζει. Αυτή του προγράμματος για το NXT. Εδώ πέρα οι υπόλοιποι. Εδώ πέρα το S4A. Σκευάζουμε μέσω S4A, εμείς κάναμε μέσω ID. Ωραία, λοιπόν, το πατάμε. Προς το παρόν δεν έχει γίνει τίποτα, αλλά άμα το κοιτάξουμε, και το ρίξουμε, αρχίζει το βίντεο. Κάποιος μπορούσε να το δοκιμάσει στη γωνία. Πολύ ωραία.